φαίνεται ότι στείλουν επιτίδη μια βιομηχανία πλαστών πιστοποιητικών, αυτά δηλαδή που δίνουν ότι έχουν κάνει το τεστ του κορονοϊού και ότι είναι αρνητικοί. Μπορεί να πληρώνει και κάποιος από 30 και 40 ευρώ για να πάρει ένα τέτοιο πιστοποιητικό. Πώς στείνεται αυτή η δουλειά? Κάποιοι που έχουν αυτά τα πιστοποιητικά, τα οποία δεν είναι από πιστοποιημένες μονάδες μοριακού ελέγχου, τα προωθούν σε άλλους, αλλάζουν τα ονόματα σε αυτά που έχουν πάνω τα πιστοποιητικά, επειδή είναι στην κυριλική μορφή, επειδή είναι από Σερβία, Βουλγαρία, Ρουμανία και όχι στα αγγλικά, παραπλανούν τις αρχές και μπαίνουν μέσα. Αυτά τα εντόπισαν οι αρχές επάνω. Η κυβέρνηση αξιολογεί συνεχώς τα επιδημιολογικά δεδομένα και λαμβάνει τις αποφάσεις της με γνώμονα την προστασία της δημόσιας υγείας.